ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε. Λοιπόν, ακούσαμε διάφορα πράγματα που είναι πάρα πολύ βασικά. Εγώ δεν θα απαντήσω σε κάθε μία από τις ερωτήσεις που έχετε βάλει. Εγώ θα πω το εξής, ότι για να προχωρήσει οποιοδήποτε ασφαλιστικό θα πρέπει να λυθούν πρώτα τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί από το προηγούμενο. Και αυτά τι είναι? Χρέη. Οφειλές χρέη τα οποία βαρύνουν τόσο πολύ τους ελεύθερους επαγγελματίες που έχουν φτάσει σε ένα σημείο να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δεν υπάρχουν. Πιο πολύ κλείνουμε παρά δουλεύουμε. Αντί να είμαστε δημιουργικοί και να δουλεύουμε για να παράξουμε, προσπαθούμε να δούμε πώς θα γλιτώσουμε τη φυλακή, πώς θα γλιτώσουμε το σπίτι μας, πώς θα επιβιώσουμε. Όχι πώς θα ζήσουμε, πώς θα επιβιώσουμε. Λοιπόν, τα κύρια προβλήματα έτσι που τα βλέπουμε εμείς είναι οι οφειλές, η απόδοση σύνταξης, η έλλειψη υποθεματικών. Λοιπόν, οι οφειλές από πού έχει δημιουργηθεί? Από τις ιατροφαρμακευτικές εισφορές. Ο ΑΕ χρεώνει ιατροφαρμακευτικές εισφορές, τις οποίες όμως δεν τις παράσχει γιατί μας κόβει το δικαίωμα πρόσβασης στα νοσοκομεία. Ναι, τα χρεώνει, δεν τα παρέχει δε. Σε αυτά λοιπόν βάζει τόκους και προσαυξήσεις. Δηλαδή, μας χρεώνει ένα προϊόν, δεν μας το παρέχει, μας λέει, εγώ εδώ ήμουνα, ας το παίρνεις. Παρ' όλα αυτά, δεν μας το χρέο μας το απαγορεύει, μας βάζει τόκους και προσαυξήσεις, οι οποίες είναι 8,5% προσαυξήσεις κάθε μήνα, οι οποίες έχουν φτάσει να είναι παράλογες, δεν είναι παράλογες και είναι αποκλειστικές. Και ξεπερνάνε το 120% του κεφαλαίου. Επίσης, αναπροσαρμόζει κάθε τριετία τις εισφορές, συν το ότι αν οφείλεις εισφορές του 2009, ας πούμε, που είχες σε μία κλάση τέταρτη, μετά τις τριετίες τώρα, δεν σου βάζει την τιμή που είχε τότε, αλλά τη σημερινή τιμή. Εκτοξεύοντας το χρέος σε επίπεδα που δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να πληρωθούν. Και γιατί να πληρωθούν? Λοιπόν, υπολογίζει τις εισφορές πάνω σε ένα τεκμαρτό εισόδημα, το οποίο σημαίνει πλασματικό εισόδημα. Είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε εισόδημα και μας λέει ότι θα πρέπει να πληρώσουμε πάνω σε αυτό. Και επίσης, βάσει του καταστατικού του ΟΑΕ, αυτή είναι η παρανομία, οι εισφορές υπολογίζονται στο 20% επί του ετήσιου ΑΕΠ. Μέχρι το 2008 το ΑΕΠ αυξανόταν. Αύξαναν και οι εισφορές. Από εκεί και πέρα το ΑΕΠ μειωνόταν. Και σταδιακά μέχρι τώρα έχουν 0,5%. Ο ΑΕΠ δεν έκανε καμία μείωση και εξακολουθεί να χρεώνει τις ίδιες εισφορές. Η σύνταξη. Ανέβηκαν τα ηλικιακά όρια. Έχασαν οι άνθρωποι τη δουλειά τους μες στην κρίση και δεν δίνει την ευκαιρία να συνταξιοδοτηθούν γιατί τους φτάνουν τα ένσημα. Μειώθηκαν οι συντάξεις σε επίπεδο που πια δεν είναι σύνταξη, αλλά είναι χαρτζηλίκι, γιατί με τα 300 ευρώ δεν ζεις. Όχι, δεν ζεις, δεν σε φτάνουν και για 5 μέρες. Η δαπάνη στη συμμετοχή των φαρμάκων έχει αυξηθεί, ενώ σου λέει ότι στη συμμετοχή στη δαπάνη 10%, όταν πας να αγοράσεις το φάρμακο, η δαπάνη είναι μεγαλύτερη, γιατί η διαφορά που καλύπτει ο ΕΟΠΗ είναι πάρα πολύ μικρή. Οπότε αυξάνεται η συμμετοχή σου. Αυτό δεν το λέει κανένας. Έκλεισαν τη δουλειά τους οι ελεύθεροι επαγγελματίες, μείναν χωρίς δουλειά. 60 χρόνια δεν σε προσλαμβάνει κανένας υπάλληλο, γιατί δεν υπάρχει και δουλειά. Με αποτέλεσμα, όσοι έχουν χάσει τη δουλειά τους, δεν υπάρχει κάποια δεύτερη ευκαιρία να κάνουν κάτι άλλο. Τέλος. Δεύτερη ευκαιρία είτε σε αυτό που πτώχευσε, γιατί δεν ήθελε να πτωχεύσει, γιατί έτυχαν τα πράγματα έτσι, δεν υπάρχει. Αυτό θα πεθάνει. Έχει οικογένεια όμως. Λοιπόν, ένα άλλο θέμα των ταμείων είναι τα αποθεματικά τους. Τα αποθεματικά των ταμείων έχουν εξαφανιστεί, όχι υπευθύνοι των συνταξιούχων. Τα αποθεματικά φαγωθήκανε γιατί κάποιος
τα υποχρέωση να τα πηγαίνουν στην Τράπεζα της Ελλάδος και η Τράπεζα της Ελλάδος, αντί να τα αυγατίζει, τους έβαλε χέρι. Τα κόβει με τα ομόλογα, τα κόβει δεύτερη φορά με το PSI. Αυτός όμως είναι ο κόπος όλων των συνταξιούχων που αυτή τη στιγμή πρέπει να ζήσουν με 200-300 ευρώ. Γιατί τον πλήρωνε ο άλλος αυτά που του έλεγε να πληρώσει το ΟΑΕ ή το ΤΕΒΕ ή το Ταμείο Εμπόρων και τα πλήρωνε. Αυτή τη στιγμή να μην έχει να ζήσει ή αν χρωστάει να μην παίρνει σύνταξη, το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι πώς θα βγαίνουν τα νούμερα. Τι σημασία έχει το νούμερο όταν ο άλλος πεθαίνει. Θέλετε να βγείτε να πείτε ότι δεν μας ενδιαφέρουν οι συνταξιούχοι, κάντε καλύτερα μια ευθανασία. Σε κάποιο πρέπει. Εντάξει. Εσείς όμως αντικατοπτρίζετε τον κράτο σου. Όχι, σωστά. Καθηγητή που το κράτος θα έχει συνέχεια. Ό,τι έκαμε. Έχει συνέχεια. Έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν είναι σαν να τους λέτε, κάντε ευθανασία. Δεν σε θέλουμε. Πέθανε. Δεν σε καλύπτει στα φάρμακα, δεν σε καλύπτει σε βαριές αρρωστιές, δεν σε καλύπτει στα νοσοκομεία, δεν σου δίνει σύνταξη. Τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν μας ενδιαφέρει, γιατί η Τρόικα μας λέει πρέπει να πούμε τα νούμερα. Λοιπόν, και εμείς τι λέμε σε αυτό. Εμείς δυστυχώς έχουμε γίνει ο σύλλογος των ασφαλισμένων, αλλά ανασφάλιστων του ΑΕ. Λοιπόν, εμείς τι λέμε. Δεν μπορούμε να λύσουμε το ασφαλιστικό γενικότερα, αλλά τουλάχιστον για τους ελεύθερους επαγγελματίες που ακόμη είναι ενεργοί ή έχουν κλείσει ή προσπαθούν να πάρουν μια σύνταξη γιατί είναι γύρω στα 50-60 χρονών, τι λένε. Έχουν δημιουργήσει οφειλές, έτσι. Τις θέλανε, όχι. Ήταν βίτσιο, όχι. Έπεσε η δουλειά. Αυτό είναι ντόμινο. Όταν αρχίζει να υπάρχει κρίση και ο ένας δεν έχει δουλειά, πάει ντόμινο, δεν θα έχουμε και τα μαγαζιά δουλειά, δεν θα έχει επιχειρηματίας. Λοιπόν, διαγραφή του λογιστικού χρέους. Αυτή η ιατροφαρμακευτική δαπάνη, η οποία έχει χρεωθεί χωρίς να έχει παρασχεθεί, είναι λογιστικό χρέος. Δεν είναι πραγματικό. Ο ΟΑΕ δεν έχει βάλει 1 ευρώ σε αυτό το λογιστικό χρέος. Άρα είναι ανύπαρκτο. Είναι μια λογιστική εγγραφή, η οποία δεν επιφέρει κάποιο μια πραγματική ζημιά στον ΟΑΕ, είναι λογιστική. Γι' αυτό ζητάμε εμείς τη διαγραφή αυτού του πλασματικού χρέους, της πλασματικής οφειλής. Είναι λογιστική οφειλή, μπορεί να διαγραφεί. Μπορεί και πρέπει να διαγραφεί. Να διαγραφούν και οι τόκοι και οι προσαυξήσεις που έχουν πάει πάνω σε αυτή την παράνομη και λογιστική εγγραφή. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ απλό. Το διαγράφεις απλώς από τα βιβλία σου. Τώρα, στις οφειλές στη σύνταξη. Ό,τι έχει μπει σαν συνταξιοδοτική εισφορά, μπορεί να υπολογιστεί από την εποχή που άρχισε να χρωστάει ο καθένας. Άρχισε στο 2009, μάλιστα. Πόσο χρωστάγες τότε? Τόσο. Εφόσον αυτό είναι δική μου εισφορά, για δική μου σύνταξη, δεν μπορείς καταρχάς να με κυνηγάς για να με κλείσεις φυλακή. Μπορεί να πάει στο τέλος του εργασιακού βίου, να παγώσει σαν οφειλή και να γίνει συντάξιμος χρόνος. Μπορεί να γίνει αυτό. Αυτό που λέει η ΕΣΕ, κεφαλοποίηση του χρέους, μόνο για το συνταξιοδοτικό κομμάτι, αλλά το χρέος να υπολογιστεί από τότε που άρχισε ο άλλος να χρωστάει, πόσα χρόνια χρωστάς, πόσο ήσουν, σε ποια κλάση ήσουν, στην τέταρτη, πόσο χρώσταγες, πόσο έκανες, 300 ευρώ μάλιστα. Επί 12 μήνες, επί 5 χρόνια που χρωστάς, είναι τόσο. Χωρίς να προσαρμογείς ανά τριετία, χωρίς τόκους, χωρίς προσαυξήσεις. Πόσα χρωστάς θα βγει 3.000. Μπορείς να τα πληρώσεις. Αν μπορείς να τα πληρώσεις, πλήρωσέ τα. Θέλεις να κάνεις δόσεις, κάνε με δόσεις. Δεν μπορείς, ας πάει όταν θα πάρει σύνταξη.
Μπορεί να τα δεις τμηματικά. Δώσε τμηματικά. Απλά πράγματα. Από το 2010 έχει βγει ένας νόμος 3863 που σου λέει ότι από 1η Μαρτίου του 2011 η αναλογική σύνταξη υπάρχει μια σύνταξη τέλος πάντων γενική και υπάρχει αναλογική. Άρα το ποσό το αναλογικό, από τη στιγμή που είναι αναλογικό στο σύνταξή μου, δεν χρειάζεται να μου το βάλεις, δεν θα πάρω σύνταξη. Για αυτά τα 5 χρόνια δεν θα πάρω σύνταξη. Αναλογική είναι η σύνταξη. Άρα γιατί να με κυνηγάς για αυτή την οφειλή. Λοιπόν, τα χρέη, λέει ο ΟΑΕ, ότι μεταβιβάζονται στους κληρονόμους. Γιατί θα πάρουν σύνταξη κληρονόμοι. Για ποιο λόγο. Τα χρεώνουν δηλαδή τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας όταν θα πάρουν σύνταξη. Για να κυνηγάει και πάνω να τους πάρει το σπίτι, να τους πάρει να τους βάλει φυλακή. Σε διαδοχική σύνταξη τα παράλληλα χρόνια να μην χάνονται, αλλά να αναγνωρίζονται σαν συντάξιμος χρόνος. Επίσης, είναι πολλοί που είχαν 5 χρόνια δουλειά, 5 χρόνια μαγαζί, το κλείσανε. Οι εισφορές αυτές χάνονται. Γιατί χάνονται. Αυτά τα λεφτά γιατί χάνονται. Γιατί δεν είναι κάτι που να μπορεί να πει ότι θες να τα χάσεις, οκ. Δώσε μου εμένα πίσω, δεν παίρνει σύνταξη. Δώσε μου εμένα πίσω το 80% αυτών που έχω δώσει. Λοιπόν, οι προτάσεις μας λοιπόν ποιες είναι. Το σύστημα να γίνει αποδοτικό, να υπάρχει μία εισφοροαπαλλαγή μέχρι 8.000 ευρώ. Υπάρχει στην Αγγλία, υπάρχει στη Γαλλία, δεν είμαστε η μεγάλη πρωτοτυπία, μέχρι 8.000 ευρώ να υπάρχει κάτι, δηλαδή στα 8.000 ευρώ σημαίνει ότι έχεις ένα εισόδημα 666 ευρώ. Σε αυτό λοιπόν το μικρό εισόδημα, που μπορεί να είναι ακριτικά νησιά, να είναι νησιά πάνω στην Πίνδο, οπουδήποτε, να είναι επιχειρήσεις που έχουν πολύ λίγα έσοδα. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες δουλεύουν 3 μήνες, 6 μήνες, αλλά πρέπει να είναι ενεργές 1 χρόνο. Δεν μπορούν να κλείσουν για τους 6 μήνες, αλλά η πραγματική δουλειά είναι 4 μήνες. Και έχουν πραγματικά έσοδα μέχρι 8.000. Σε αυτό να υπάρχει μία εισφοροαπαλλαγή. Και από εκεί και ύστερα, ας είναι από 10.000 και πάνω να υπάρχει ένα ποσοστό 10% επί του καθαρού εισοδήματος. Όχι επί του τζίρου. Ο τζίρος έχει και φόρους μέσα. Επί του καθαρού εισοδήματος. Και αυτό να είναι επί του εισοδήματος του προηγούμενου έτους. Λοιπόν, έτσι δεν θα αποκρύβονται εισοδήματα, γιατί από τη στιγμή που σου λέει ότι θα εισπράξει αναλογικά αυτά που έχει πληρώσει, ο άλλος δεν θα έχει λόγο να κρύψει εισοδήματα, εφόσον θα πάρει αναλογικά τη σύνταξή του. Οι εισφορές στο ταμείο και στην εφορία και οι φόροι να μην είναι πάνω από 40%. Δεν μπορεί να βγει επιχείρηση πάνω με αυτά τα δεδομένα. Δεν θέλω να μπλέξω το φορολογικό με το ασφαλιστικό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και έχει μπλεχτεί τόσο πολύ που έχει γίνει ένα, αλλά να μείνουμε τουλάχιστον σε αυτό. Η ιατροφαρμακευτική δαπάνη μπορεί κάλλιστα να πληρωθεί από τους φόρους και να μην πάει καν να βγαίνει ούτε καν σαν πάγιο από τους ελεύθερους επαγγελματίες. Η σύνταξη είναι αναλογική με τις εισφορές. Πόσα χρόνια έχεις πληρώσει και πόσα έχεις πληρώσει. Τόσο να πάρεις σε σύνταξη. Ένα ποσοστό να πάρεις σε σύνταξη. Όταν διακόπτουν τον κύκλο εργασιών και δεν θέλουν να πάρουν σύνταξη από το ταμείο και δεν θέλουν να πάρουν σύνταξη. Είναι ορισμένοι τα μπλοκάκια που τους ανάγκασε και πήγαν στον ΟΑΕ. Ήταν στο ΙΚΑ. Έχουν πάρει σύνταξη από το ΙΚΑ. Η οφειλή στον ΟΑΕ παραμένει. Ο ΟΑΕ τους κυνηγάει. Έχουν υπογράψει ότι εγώ δεν θέλω να μου δώσει σύνταξη. Δεν θέλω να με κάλυψεις. Αλλά αυτά τα 10.000 που έχω δώσει και μου λες ότι χρωστάω όλα 12, δεν μου τα δίνεις πίσω τα 10.000, αλλά μην με κυνηγάς για τα 12. Και να διαγραφούν οι οφειλές από ένα ταμείο ανταποδοτικό. Οι εισφορές αφορούν μόνο τον οφειλέτη. Αφορούν μόνο εμάς. Δεν αφορούν κάποιον άλλον. Αφορούν μόνο εμάς. Και δεν μπορεί το κράτος να κυνηγάει εμάς. Η ανεργία που είπα δεν είναι σωστή. Είναι πλασματική. Γιατί οι ελεύθεροι επαγγελματίες δεν καταγράφονται στην ανεργία.
όσοι ελεύθεροι επαγγελματίες έχουν κλείσει, δεν μπορούν να δηλώσουν ότι είναι άνεργοι. Άρα, αυτό το ποσοστό είναι πλασματικό. Δεν είναι 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Και αν βάλουμε και αυτούς τους ελεύθερους επαγγελματίες που έχουν κλείσει και έχουν και την οικογένειά τους, βλέπουμε ότι δεν είμαστε ούτε 400.000, ούτε 700.000. Είμαστε 2 εκατομμύρια άνθρωποι που αυτή τη στιγμή το κράτος μας κοιτάει μόνο στην τσέπη. Και ενώ έχουμε δώσει στον ΟΑΕ, που είναι ληστρικός, έχουμε δώσει για 25 χρόνια 60.000, για 5 χρόνια οφειλής, ο ΟΑΕ μας ζητάει 40.000. Ποια αναλογία είναι αυτή? Στα 25 χρόνια 60 και στα 5 40? Με τόκους και προσαυξήσεις? Ποιος θα κάτσει να ανοίξει δουλειά στην Ελλάδα? Δηλαδή, αυτό που λένε ανάπτυξη είναι θεωρητικό και φιλολογικό, απλώς για να συζητάμε, όπως συζητάμε αν υπάρχει Θεός ή αν θα έχουμε κλιματική αλλαγή. Αν δεν αλλάξει το σύστημα ανάπτυξη από ελεύθερους επαγγελματίες, δεν πρόκειται να έχουμε. Θα φύγουμε στη Βουλγαρία, θα φύγουμε στην Αγγλία, θα φύγουμε οπουδήποτε αλλού, εκτός από την Ελλάδα. Λατρεύουμε την Ελλάδα, μισούμε το κράτος. Θέλουμε να μείνουμε εδώ σαν τουρίστες. Φεύγουν όλα τα μυαλά στην Ευρώπη, θα φύγουν ελεύθεροι επαγγελματίες. Με ποιους θα γίνει ανάπτυξη? Με τους δημόσιους, με τους συνταξιούχους, με ποιους? Εγώ θέλω απαντήσεις, γιατί είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που σας λέω. Είναι λογιστικά τα χρέη και μπορούν να διαγραφούν και ο ΟΑΕ δεν έχει βάλει μία δεκάρα για μας. Και παρόλο ότι λένε πάμε στα νοσοκομεία και μπορεί να μας καλύψει, πηγαίνουν άνθρωποι καρκινοπαθείς και τους διώχνουν. Πηγαίνουν άνθρωποι να κάνουν εγχείρηση και τους στέλνουν την οφειλοφορία. Αυτό είναι γενοκτονία. Αυτό είναι γενοκτονία. Δεν κάνουμε παιδιά, δεν κάνουμε δουλειές, δεν κάνουμε τίποτα. Να φύγουμε κι εμείς. Αυτά.